Δεν ξέρω πραγματικά, κύριε Υπουργέ, με ποια διαδικασία εσείς βαφτίσατε την κρατική τηλεόραση, την ΕΡΤ, η οποία παρά τις αδυναμίες της, διότι όντως έχει αδυναμίες διαχρονικές με ευθύνη όλων των κυβερνήσεων, δεν πάβει από το να αποτελεί έναν πυλώνα της δημοκρατίας, με την έννοια της ανεξάρτητης πληροφόρησης. Αυτή λοιπόν την ΕΡΤ εσείς την μετατρέψατε και την βαφτίσατε σε μια προβληματική ΔΕΚΟ. Και πού την είδατε την προβληματική ΔΕΚΟ, κύριε Υπουργέ, όταν αυτή τη στιγμή η ΕΡΤ παρουσιάζει ένα πλεόνασμα 60 εκατομμυρίων και μάλιστα είναι ένα πλεόνασμα το οποίο έχει προκύψει και έχει δημιουργηθεί εξαιτίας των περικοπών οι οποίες γίναν στους μισθούς των εργαζομένων. Του καταλόγου. Ωραία διλήμματα βάζετε, κύριοι του Πασόκ, μετά την αναταραχή την οποία δημιουργήσατε στη δημόσια τηλεόραση. Έρχεστε τώρα και στους εργαζόμενους οι οποίοι είναι έξω, τι δίλημμα τους βάζετε? Ή θα δεχτείτε αυτό που σας το πετάξαμε τελευταία ώρα, ή θα πάτε στο ενιαίο μισθολόγιο? Ή θα πάρετε δηλαδή κάτι της, ή τα χάνετε όλα. Ωραία διλήμματα. Θυμίζουν λιγάκι ότι τα διλήμματα της Τρόικας. Δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο ότι προσπαθεί ο κύριος Βενιζέλος να καταπνίξει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης κάθε δυνατότητα ελεύθερης έκφρασης. Διότι η κρατική τηλεόραση μπορεί να έχει τις παθογένειές της διαχρονικά και υπεύθυνοι είμαστε όλοι. Να έχει τις παθογένειες, δεν έχει όμως κάτι, αγαπητοί συνάδελφοι. Δεν έχει την εξάρτηση από συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα. Άρα λοιπόν αυτό το δημόσιο αγαθό της ενημέρωσης, γιατί το επαναλαμβάνω, το να υπάρχει μια δημόσια τηλεόραση είναι ένα κεκτημένο της δημοκρατίας. Και αυτό το κεκτημένο πρέπει εμείς να το διατηρήσουμε. Μου επιτρέψτε όμως, μια που βρίσκομαι στην φιλόξενη συχνότητα της δημοσίας τηλεόρασης, της δημόσιας τηλεόρασης, να αναφερθώ σε ένα σημερινό πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Real News, το οποίο είναι προκλητικό και είναι σε βάρος της δημόσιας τηλεόρασης. Και θέλω να πω ότι αυτό το οποίο επικαλείται το δημοσίευμα, ότι δήθεν η κυβέρνηση θέλει να κλείσει την ΕΡΤ και να την ξανανοίξει απολύοντας 2.000 υπαλλήλους, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Ναι, ωραία. Να μιλήσουμε με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον Αργύρη Ντινόπουλο. Είχε σηκώσει τους τόνους όταν είχε πρωτοακουστεί αυτό το σενάριο. Να δούμε τι θα μας πει. Κύριε Ντινόπουλε. Αργύρη, καλημέρα. Καλημέρα σας. Όταν είχε βγει το δημοσίευμα του Νίκου Χατζηνικολάου, είχες τοποθετηθεί. Φυσικά και εμείς τότε συνειδητοποιήσαμε ότι υπάρχει αυτό το σενάριο για κλείσιμο στο τραπέζι, δηλαδή του ξαφνικού θανάτου του Λουκέτου. Μέχρι τότε πιστεύω ότι ίσως να γινόταν μια αναδιάρθρωση, αλλά κανείς δεν περίμενε ότι θα φτάναμε σε αυτό το ξαφνικό θάνατο. Τώρα λοιπόν επιβεβαιώνονται οι πληροφορίες αυτές του Νίκου Χατζηνικολάου. Καταρχήν πράγματι οφείλω μια διευκρίνηση. Και κατά σύμπτωση, ξέρετε, καμιά φορά τα ερτζιανά και τα τηλεοπτικά τέλος πάντων σήματα διασταυρώνονται. Μόλις προηγουμένως άκουγα στον Real FM τον κύριο Χατζηνικολάου, ο οποίος αναμετέδωσε εκείνη την αντιπαράθεσή μας και μάλιστα συνόδευσε αυτή την αναμετάδοση με ένα σχόλιο που είναι τώρα ο Ντινόπουλος. Λοιπόν, ο Ντινόπουλος είναι εδώ και απαντάω σε αυτό το σχόλιο και απαντάω και γενικότερα και πρέπει να σας το πω, αγαπητοί μου, ότι όντως αποδείχτηκε ότι η συγκεκριμένη εφημερίδα την ημέρα εκείνη ήταν καλύτερα πληροφορημένη από εμένα. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και οφείλω να το αναγνωρίσω. Γεια σου ξυπόλυτη οικογένεια.